Η πίστη στον εαυτό σου δεν είναι αλαζονία. Η πίστη στον εαυτό σου είναι η αρχή των πάντων. Και πολλοί το μπερδεύουν αυτό. Νομίζουν ότι όταν πιστεύεις στον εαυτό σου, πως είσαι υπερόπτης, πως νομίζεις πως είσαι πάνω από κάθε άλλον. Αλλά ισχύει ακριβώς το αντίθετο από αυτό. Η πίστη στον εαυτό σου απλά σημαίνει πως ξέρεις ακριβώς ποιος είσαι και ξέρεις ακριβώς πού θέλεις να καταλήξεις στη ζωή σου. Και όλα αυτά χωρίς να πρέπει να απολογηθείς σε κάποιον. Γιατί όταν πιστεύεις πραγματικά στον εαυτό σου, δεν χρειάζεται να πείσεις κανέναν. Ούτε να αποδείξεις γιατί έκανες αυτό και εκείνο και το άλλο. Γιατί η παρουσία σου μιλάει από μόνη της. Το πώς μιλάς, το πώς κινείσαι, το τι αποφάσεις παίρνεις. Γιατί όλα αυτά μεταδίδουν μία ενέργεια και οι άνθρωποι το νιώθουν αυτό. Και η πίστη στον εαυτό σου σου δίνει ηρεμία, σου δίνει καθαρό μυαλό και σου δίνει τη δύναμη στον εαυτό σου χωρίς να εξαρτάται αυτή από κάποιους άλλους. Γι' αυτό συνέχισε το δρόμο σου ακόμη και αν δεν χειροκροτούν όλοι για εσένα. Γιατί ακριβώς αυτό θα κάνει τη διαφορά στο μέλλον. Γι' αυτό συνέχισε το δρόμο σου.